όλα. Ότι έχουμε μείνει ή παρακολουθήσαμε ένα πρωτάθλημα με συνεχείς συναλλαγές και 4 ομάδες θα διεκδικούν επάξια τον τίτλο. Και έτσι θα πάμε και αυτή την εβδομάδα, γιατί σας θυμίζω ότι την Παρασκευή έχουμε τους τελικούς του Final Four, το Σάββατο το κύπελλο Ελλάδος, το ποδόσφαιρο, την Κυριακή τους τελικούς του Final Four που ελπίζουμε να έχουμε ελληνική παρουσία όσο το δυνατόν μεγαλύτερη. Γενικώς βοηθάει η αθλητική επικαιρότητα να ξεπεράσουμε λίγο νωρίτερα, λίγο καλύτερα την πολιτική επικαιρότητα. Έχει και 30 βαθμούς έξω, μπορεί να κάνεις κανένα μπανάκι επιτέλους. Γι' αυτό λέω τώρα. Παρακολουθώντας και τις δημοσκοπήσεις, αναρωτιέμαι κι εγώ αν αυτά που παρουσιάζουν οι δημοσκόποι, γιατί οι δημοσκόποι παρουσιάζουν αυτά που απαντά ο κόσμος. Πάλι από ό,τι ξέρω υπάρχει μεγάλη αποδημία του κόσμου να απαντήσει στις δημοσκοπήσεις και γενικώς περιμένουμε να δούμε την κάλπη τι ακριβώς θα βγάλει και τι ακριβώς θα σηματοδοτήσει. Είδα ένα βίντεο που είχε πάει ο Μητσοτάκης και στην Άμμο που τον τον είδα πολύ αεράτο και Y eso no va a estar en el mar, manotazo para acá. Δεν φαίνεται σύμφωνα πάλι να επαληθεύονται, αλλά όλα αυτά θα τα δούμε σε 3 εβδομάδες στην κάλπη. Τώρα, επειδή υπάρχουν και άλλα θέματα τα οποία δεν σκοπεύουμε να επικαλύψουμε, κάποια από αυτά είναι συγκεκριμένα στο Υπουργείο Ενέργειας και Περιβάλλοντος και παρακαλέσαμε τον Υπουργό τον κ. Θόδωρο Σκυλακάκη να είναι μαζί μας για να τα αποσαφηνίσουμε. Καλό μεσημέρι κύριε Σκυλακάκη. Καλό μεσημέρι κύριε Παπαδόπουλε, καλό μεσημέρι κύριε Τσότη. Λοιπόν, θέλω πρώτα να σταθούμε σε αυτή τη διάταξη για το ύψος των κτηρίων, έτσι συνηθίσαμε να την αποκαλούμε, διότι είδαμε την περισμένη εβδομάδα και του Μάρχους να πανηγυρίζουν γιατί έλαβαν μια προσωρινή διαταγή από το Συμβούλιο της Επικρατείας με την οποία ακυρώνει ή εν πάση περιπτώσει διαφωνεί, να το πω έτσι πιο κομψά, με την νομοθετική σας πρωτοβουλία. Και όλοι αναρωτιούνται πώς θα το αντιμετωπίσει αυτό το Υπουργείο Ενέργειας, τι πρόκειται να κάνει, αν θα φέρει διορθωτική ρύθμιση στην Βουλή, τι ακριβώς, πώς το σκέφτεστε. Καταρχήν πρέπει να περιμένουμε να λάβει το δικαστήριο τις αποφάσεις του, διότι η προσωρινή διαταγή είναι προσωρινή διαταγή, μετά υπάρχει η απόφαση αναστολής ή όχι, το Συμβούλιο Αναστολών και μετά υπάρχει και η κύρια υπόθεση. Εμάς η παρέμβασή μας ήταν, πιστεύω, προς σωστή κατεύθυνση. Αυτά όλα θα κριθούν και θα πρέπει να είμαστε ψύχρεμοι και να προσαρμόσουμε την νομοθεσία μας ανάλογα με το πώς θα κρυφθούν. Η δική μου άποψη είναι ότι η παρέμβαση υπήρχε ένα σημαντικό κομμάτι του προβλήματος που είχε δημιουργηθεί, θα έλεγα το πιο σημαντικό, δηλαδή το γεγονός ότι ένας γενικός πολεμικός κανόνας ήταν 5 μέτρα σε κάποιες περιοχές που ήταν